Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η ζωντανή φιλοσοφική και θεολογική εκπομπή. Θα μας βλέπετε σταθερά κάθε Τρίτη σε 7 η ώρα. Μέχρι τις 8 η ώρα, λοιπόν, μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας για να συνομιλήσουμε με μένα, τον Φουντουλάκη, τον Γιώργιο, διδάκτορα του Πανεπιστημίου Αθηνών και σταθερό συνεργάτη, τον γιατρό της Γενικής Ιατρικής, τον κύριο Βασίλειο Ατζακλή, όπου είναι γιατρός, όπου μαζί... καλησπέρα σας, κύριε Ατζακλή. Καλησπέρα. Να είστε καλά. Όπου μαζί εδώ κάθε Τρίτη θα αναλύουμε διάφορα φιλοσοφικά και θεολογικά ζητήματα, διαχρονικά θέματα, που όλα αυτά τα θέματα, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι της εκπομπής, είναι θέματα που απασχολούν τον σύγχρονο άνθρωπο, τον κάθε σκεπτόμενο άνθρωπο. Εμείς, μαζί με τον κύριο Ατζακλή και μαζί με καθηγητές του Πανεπιστημίου, φίλους, συναδέλφους, συνεργάτες, έχουμε μια μεγάλη εμπειρία, διότι η εκπομπή αυτή, που σε λίγο καιρό θα πάρει και το κανονικό της όνομα, που η εκπομπή αυτή τιτλοφορείται «Φιλοσοφικές και θεολογικές αναζητήσεις», αυτός είναι ο τίτλος της εκπομπής, όπου θα το βλέπετε σε λίγο καιρό, με παρουσιαστεί εμένα, θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε και να δώσουμε λύσεις στα καθημερινά δύσκολα ζητήματα των ανθρώπων της εποχής μας. Είναι δύσκολο αυτό που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε, όμως εμείς μέσα από τη θεώρηση της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας και της πατερικής θεολογίας θα προσπαθήσουμε να δώσουμε κάποιες απαντήσεις. Αυτός είναι ο σκοπός αυτής της εκπομπής. Μαζί με τον κύριο Βασίλειο Ατζακλή, λοιπόν, εδώ κάθε Τρίτη θα προσπαθήσουμε να δίνουμε απαντήσεις. Πριν περάσω στον κύριο Ατζακλή και δούμε το σημερινό θέμα της ζωντανής αυτής της εκπομπής, θέλω να υπενθυμίσω ότι για όλα αυτά τα θέματα έχω γράψει 5 βιβλία, τα οποία είναι φιλοσοφικά και θεολογικά βιβλία, όπου αναφέρομαι στην ιστορία της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, αναφέρομαι στην πατερική θεολογία, σε μεγάλες μορφές του πατερικού κόσμου και κάνω μια σύνδεση, μια σύζευξη των δύο αυτών κόσμων. Και απαντώ μέσα από τα 5 αυτά βιβλία που εγώ έχω γράψει και σε μεγάλα θέματα που έχουν να κάνουν με την ψυχολογία, έχουν να κάνουν με την κατάθλιψη, θέματα που τα βλέπουμε συνεχώς. Και επειδή εγώ σχετίζομαι με νέα παιδιά, με νέους ανθρώπους, βλέπω καθημερινά όλα αυτά τα προβλήματα στα χείλη των νέων ανθρώπων. Και επειδή σχετίζομαι με μαθητές και φοιτητές, το βλέπω αυτό το πράγμα. Έτσι λοιπόν η εκπομπή αυτή έχει και μία πρωτοτυπία. Θέλει να δώσει το διαφορετικό, θέλει να δώσει το καινούριο, γιατί πολλές φορές, κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το σκεπτικό το δικό μου, όταν ξεκινήσαμε τις εκπομπές αυτές, πολλές φορές άνοιγα το βράδυ τηλεόραση και βλέπαμε μαζί με τους φίλους, μαζί με το οικογενειακό περιβάλλον, τα ίδια πράγματα. Έτσι λοιπόν, μέσα από αυτή την εκπομπή που είναι δομημένη πάνω στα προβλήματα του καθημερινού ανθρώπου, μπορείτε λοιπόν να μας παίρνετε τηλέφωνο για 1 ώρα περίπου. Θα δείτε και τα τηλέφωνα αυτής της εκπομπής ζωντανά εδώ, για να μας πείτε την άποψή σας. Είναι πάρα πολλές οι γραμμές. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να βγάλουμε όλες τις γραμμές εδώ κάθε Τρίτη. Όμως, μπορείτε να παίρνετε τηλέφωνο και να μας λέτε την δική σας άποψη και να απαντούμε σε όλα αυτά τα θέματα που εσείς θέτετε. Έτσι λοιπόν, κλείνοντας την αρχική μου εισήγηση για όλα αυτά τα θέματα των εκπομπών, για κάποιον που θέλει να ερευνήσει, έχω γράψει 5 βιβλία, τα οποία αυτά είναι από τις εκδόσεις Σταμούλη και υπάρχουν και σε μεγάλα κεντρικά βιβλιοπωλεία των Αθηνών. Και όποιον ενδιαφέρεται να ερευνήσει, μπορεί να ζητήσει πληροφορίες από το τηλεφωνικό κέντρο και από το άτομα του τηλεφωνικού κέντρου για τα 5 βιβλία μου και για τις διαλέξεις που συνεχώς κάνω και για τα θέματα των εκπομπών. Κύριε Ατζακλή, το σημερινό μας θέμα είναι γιατί ζούμε και υπάρχουμε. Ναι, ένα θέμα Φουντουλάκη, που συνεχώς ταλανίζει, προβληματίζει τους ανθρώπους ανά τους αιώνες. Βέβαια. Και είναι ένα θέμα που εμείς εδώ προσπαθούμε να δώσουμε απαντήσεις. Είναι το πρώτο θέμα, είναι το και θα θέλαμε την άποψή σας, βεβαίως. Ναι. Ναι. Δεν αρκεί μόνο μια άποψη, αρκεί μια ενδελεχής μελέτη, θα λέγε κανείς, για αυτά τα θέματα, διότι, όπως ξέρετε, κύριε Φουντουλάκη, η πορεία της ανθρώπινης ζωής πάνω στον κόσμο είναι αβέβαιη. Ανά πάσα στιγμή ο άνθρωπος κινδυνεύει από τόσους κινδύνους και τουλάχιστον πρέπει να συνειδητοποιήσει τι πρόκειται να κάνει στη ζωή του, να βάλει ένα πρόγραμμα, να ξέρει τι συμβαίνει σε αυτόν τον κόσμο. Διότι οι σιρήνες είναι πολλές, όπως τον Οδυσσέα τον παραπλάνησαν, που προσπάθησαν μάλλον τον παραπλανήσουν και με τη σοφία του αυτός ανταποκρίθηκε σωστά απέναντι στις σιρήνες, δεν τις άκουσε, δηλαδή έκλεισε τα αυτιά του
Έτσι και σε αυτόν τον κόσμο υπάρχουν πολλές ειρήνες για τις οποίες και οι νέοι άνθρωποι, ιδίως οι οποίοι είναι άπειροι, πρέπει να κλείνουν τα αυτιά τους και να προχωράνε το δρόμο τους. Βέβαια, εμείς θα συζητήσουμε σήμερα για το σκοπό της ζωής του ανθρώπου. Είναι ένα πράγμα πολύ σοβαρό και ερχόμαστε εδώ, αγαπητοί φίλοι, να βοηθήσουμε όσο μπορούμε μια κατάσταση. Όχι πως εμείς είμαστε οι αναμάρτητοι και θα δώσουμε τα φώτα μας κλπ. Μην περάσει από το νου σας τέτοιο πράγμα. Και εμείς είμαστε άνθρωποι αμαρτωλοί όπως όλοι, αλλά εκτός από το μήνυμα του καθαρού περιβάλλοντος που οπωσδήποτε θέσαμε σαν αρχή της εκπομπής όταν αρχίσαμε, και βέβαια αυτό είναι σωστό, διότι η γη είναι το σπίτι μας, έτσι, να το ξέρουμε αυτό. Μετά από το σώμα του ανθρώπου, το δεύτερο περιβάλλον του ανθρώπου είναι η γη. Αλλά ήρθαμε να δώσουμε και μήνυμα χριστιανικό, το μήνυμα του Χριστού. Παρόλη την αμαρτωλότητά μας, θα δώσουμε μαρτυρία μετανοίας εδώ. Και μετάνοια σημαίνει να μπορούμε να γίνουμε χριστιανικώς καλύτεροι, κάθε μέρα καλύτεροι. Το γνώθις αυτόν του Σωκράτη γίνεται πράξη με τη συνεχή μετάνοια. Διότι η μετάνοια είναι εκείνη η οποία δημιουργεί μια πρόοδο μέσα στον άνθρωπο, μια πρόοδο πνευματική. Αν δεν έχουμε συνέστηση της αμαρτωλότητός μας, κύριε Φουντουλάκη και αγαπητοί φίλοι, ματαιοπονούμε. Διότι νομίζουμε ότι όλα είναι καλά και αγγελικά πλασμένα. Και όμως υπάρχουν θέματα τα οποία είναι πάρα πολύ δύσκολα και θα αντιμετωπίσουμε στη ζωή μας, και γι' αυτό βλέπετε τόση θλίψη, τόσος πόνος που υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο. Νέοι άνθρωποι να μην θέλουν τη ζωή τους, να πηγαίνουν στα ναρκωτικά, άλλοι να αυτοκτονούν και να γίνουν τόσα πράγματα. Με λύπη λέμε ότι εάν αυτοί οι άνθρωποι είχαν μια σωστή πορεία στη ζωή τους, δεν θα είχαν φτάσει να έχουν όλα αυτά τα συμπτώματα. Πιστεύουμε ότι η πίστη στο Θεό είναι ένας δρόμος ο οποίος μας οδηγεί σε ένα αίσιο τέλος. Βεβαίως. Κύριε Τσακλή, βάλτε μια νοτελεία. Ναι, βεβαίως. Να ακούσουμε τον πρώτο φίλο της σημερινής ζωντανής αυτής της εκπομπής. Είμαστε εδώ, αγαπητοί φίλες και φίλοι, κάθε Τρίτη ζωντανά μαζί τον κύριο Τσακλή για να απαντούμε και να ακούμε τις δικές σας απόψεις. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα. Ναι, πείτε μας. Ναι, Μαντέκα Εύη λέγομαι. Ναι. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Γι' αυτό πήρα να σας συγχαρώ. Ναι. Τα θέματα σας είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Μας βλέπετε πρώτη φορά, συγγνώμη, ή μας έχετε ξαναδεί? Σας έχω ξαναδεί. Να είστε καλά. Να είστε καλά εσείς. Ευχαριστούμε πολύ. Σίγουρα θα περάσω αμέσως σας, κυρία Τσακλή. Θέλουμε να είσαστε σύντομοι, γιατί είναι πάρα πολλές οι γραμμές και καλό είναι να ξεκινήσετε από αυτή τη στιγμή, γιατί πολλές φορές συσσωρεύονται οι γραμμές προς το τέλος της εκπομπής και υπάρχει πρόβλημα στο να βγουν όλοι στον αέρα. Όμως μπορείτε, για να υπάρχει και μια ομαλή ροή αυτής της ζωντανής εκπομπής. Λέγατε λοιπόν, κυρία Τσακλή, κάποια σημαντικά, πολύ σημαντικά θέματα, γιατί και εσείς ασχολείστε με όλα αυτά τα θέματα και σας ακούμε. Για την πορεία του ανθρώπου σε αυτόν τον κόσμο, ότι είναι δύσκολη και πρέπει να έχει υπόψη του ότι θα αντιμετωπίσει πολλά και δύσκολα πράγματα στη ζωή του. Βεβαίως, υπάρχει πάντοτε η βοήθεια του Θεού, την οποία πρέπει να επικαλούμε. Θα έχουμε να βοηθό το Θεό και δεν να τον αφήνουμε έτσι ανεκμετάλλευτη αυτή τη βοήθεια. Βεβαίως. Τώρα, επειδή σε προηγούμενες εκπομπές, κύριε Φουντουλάκη, και αγαπητέ μου κύριε καθηγητά και αγαπητοί φίλοι που μας ακούτε, άκουσα πάρα πολλές ανησυχίες από ανθρώπους για αυτή την παγκόσμια κρίση που λένε των αξιών κλπ. Και σκέφτηκα πως ο όρος παγκόσμια κρίση είναι ένας καθαρά θρησκευτικός όρος. Είναι λοιπόν λίγο σφετερισμός της ενίας της παγκοσμίας κρίσεως, η οικονομική κρίση. Ο άνθρωπος δεν είναι μόνο οικονομικό, είναι και πνευματικό. Βεβαίως. Επομένως, όταν ακούμε παγκόσμια κρίση, το μυαλό μας δεν πρέπει να πηγαίνει μόνο στην οικονομική κρίση, αλλά και στην κρίση που θα γίνει μετά θάνατον, στην κρίση του Χριστού, στην κρίση του Θεού. Εκεί είναι το τελικό, αυτό μας ενδιαφέρει περισσότερο. Σίγουρα. Αυτή η κρίση είναι αναγκαία να την περάσουμε έτσι, διότι αυτή η κρίση μπροστά στο βήμα του Χριστού θα είναι δύσκολη και πολύ σοβαρή. Πιο σοβαρή από την οικονομική παγκόσμια κρίση. Να ακούσουμε μία ακόμα γραμμή και θα συνεχίσουμε. Έχουμε ώρα να συνομιλήσουμε μαζί σας. Μας λέτε ωραία πράγματα εδώ. Και να ακούσουμε όμως και τους αγαπητούς φίλους. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Ναι, να κάνω μια ερώτηση στον κύριο. Παρακαλώ, ναι, πείτε μας, ναι. Ναι, ο Νοβατιανός ναι. είπε ότι πολύ βαριές αμαρτίες δεν μπορούν να συγχωρεθούν. Το δέχεστε αυτό? Έχετε κάποια ερώτηση? Ναι, πείτε μας και θα σας απαντήσουμε ευθύς αμέσως. Ναι, σας ακούμε. Εάν οι νεκροί έχουν συνείδηση. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Ναι. Ωραία. Θα απαντήσετε αμέσως, κυρία Τσακλή. Απλά στο σημείο αυτό
Ναι, στο σημείο αυτό, κύριε Τσακλή, να πούμε στον κόσμο, γιατί είχε τεθεί και την προηγούμενη φορά, Ναι, ότι μέσα στην Καινή Διαθήκη και πολλές φορές, και το ακούμε και από τις δικές μας παρέες, δηλαδή να το πούμε έτσι λαϊκιστή, ακούμε ανθρώπους με αυτές τις ανησυχίες. Όμως θεμελιώνεται μέσα στην Καινή Διαθήκη το ιερό μυστήριο της εξομολόγησης. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι αυθαίρετο, αυτό το ξεκαθαρίζουμε. Άρα, από τη στιγμή ένας άνθρωπος που αισθάνεται μια πραγματική μετάνοια, βλέπουμε ότι και στη φιλοσοφία, το αναφέρω σε ένα βιβλίο μου, μιλάει για την κάθαρση και το εξαγνισμό της ψυχής, ότι όλα μπορούν να καθαριστούν. Έχει κάποια διαφορετική έννοια στη φιλοσοφία. Στη χριστιανική όμως ορθόδοξη παράδοση, αυτό που λέμε ότι η εξομολόγηση είναι μυστήριο, βλέπουμε ότι και ο ίδιος ο Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός τονίζει στους μαθητές του ότι και δίδει αυτή την αποστολική διαδοχή και τους δίνει αυτή τη δυνατότητα, αν αυτοί συγχωρέσουν τις αμαρτίες των ανθρώπων, άρα θα είναι και συγχωρεμένες. Οπότε αυτό λέει και στο κατά Μαθαίο και στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Οπότε λοιπόν, για να γινόμαστε κατανοητοί, ποιο είναι εδώ πέρα το συμπέρασμα, ότι οι άνθρωποι έχουν αυτή τη δυνατότητα, αλλά το θέμα είναι κάποιος να μετανοήσει πραγματικά. Ναι, κύριε Τσακλή, πείτε μας. Κοιτάξτε, για να μην υπάρχει παρεξήγηση αυτό ακριβώς, το Ευαγγέλιο με τη σοφία του Θεού βέβαια έβαλε έναν από τους χειρότερους ανθρώπους του κόσμου να είναι το παράδειγμα αυτό της μετανοίας. Δηλαδή, ποιον εννοώ? Το δεξιό ληστή. Ο δεξιός ληστής ήταν ένας άνθρωπος κακούργος, ο οποίος είχε σκοτώσει και ανθρώπους, έτσι, γιατί δεν θα τον σταυρώναν αν είχε κλέψει ένα πορτοφόλι, ας πούμε, ένα πουγγί με χρήματα, θα του δίνανε ξύλο, μερικές ραδιές οι Ρωμαίοι τότε. Άρα είχε κάνει πολλά βαριά κακουργήματα. Ίσως είχε κάνει και φόνους και ληστείες κλπ. Κι όμως βλέπουμε ότι ο Χριστός την τελευταία στιγμή του λέει: μαζί μου θα είσαι στον παράδεισο. Από αυτό λοιπόν, δεν χρειάζεται να απαντήσω εγώ σε αυτήν την ερώτηση του αγαπητού φίλου. Από αυτό ας σκεφτεί ο ίδιος ότι αν ένας ληστής, όπως έχει κάνει τόσους φόνους και τόσα πράγματα, από τον ίδιο τον Χριστό, όχι από εμάς, από τον ίδιο τον Χριστό, του συγχωρούνται οι αμαρτίες, φανταστείτε από αυτό που είπατε ότι η μετάνοια, η πραγματική μετάνοια, πόσες αμαρτίες άλλες συγχωρεί άλλους είδους. Αλλά πρέπει να προσέχουμε, γιατί ο ένας ληστής, ο δεξιός σώθηκε, ο αριστερός όμως χάθηκε. Ένας σώθηκε, ένας χάθηκε. Αυτό μας δείχνει τώρα μια ζυγαριά εδώ. Σε ποια ζυγαριά θα πάμε, στο μετανοημένου ληστή ή στο αμετανόητου? Γιατί ο άλλος κοροϊδεύει τον Χριστό και του έλεγε: τώρα, αν είσαι, του λέει, πραγματικά γιος του Θεού, κατέβα εσύ να κατεβάσει και εμάς κάτω. Ναι, ενώ ο άλλος του λέει: δεν τρέπεσαι με αυτά που λες? Εμείς τουλάχιστον ευθυνόμαστε, κάναμε βαριά αμαρτήματα, κάναμε φοβερές πράξεις. Ενώ εκείνος δεν έκανε τίποτα κακό. Του αντίον έκανε μόνο καλά, θεραπείες, αρρώστιες, παρηγοριές, θαύματα και διδασκαλία. Και έτσι ο ένας που ήρθε σε συναίσθηση και είδε το μεγαλείο του Θεού, του Χριστού, σώζεται, ενώ ο άλλος ο οποίος έχει ψυχική τυφλότητα, για λόγους που εμείς δεν ξέρουμε, γιατί δεν κατάλαβε εκείνος τη θεότητα του Χριστού και την κατάλαβε ο άλλος, αυτά είναι τα μυστήρια του Θεού βέβαια και στον κάθε άνθρωπο, εκείνος σώθηκε. Να ακούσουμε λοιπόν μια γραμμή ακόμα. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ήθελα να μιλήσω στον κύριο Μισό λεπτό, με ακούτε? Χαμηλώστε λίγο τη τηλεόρασή σας για να σας ακούμε και καλύτερα και να έχουμε και καλύτερη επικοινωνία. Χαμηλώστε λίγο, να ναι. μιλήσω στον κύριο Ατζακλή. Ναι, είναι εδώ, σας ακούει. Που είπε ότι πολλά παιδιά ανακατεύονται με τα ναρκωτικά και μήπως πρέπει η τηλεόρασή σας, γιατί πάλι σαν μικροφωνισμούς κάνει. Ένα λεπτό. Κλείστε την τηλεόραση καλύτερα. Κλείστε την. Ωραία. Ωραία, για να σας ακούμε καλύτερα, ναι. Πείτε μας τώρα. Ότι πολλά παιδιά ανακατεύονται με τα ναρκωτικά ή με άλλα πράγματα, με ληστείες παραδείγματος χάρη, με αυτοκαταστροφές, με αυτοκτονίες. Αυτό είναι ότι έχουν μια σοβαρή κατάθλιψη τα παιδιά αυτά και δεν έχουν καμία βοήθεια από πουθενά. Ακριβώς. Το έχει αποδείξει ο χρόνος ότι η επιστήμη δεν μπορεί να βοηθήσει όσο το δυνατόν καλύτερα την κατάθλιψη. Για να βοηθηθεί όμως κανείς για την κατάθλιψη, συμβουλεύω εγώ σαν άνθρωπος που έχω δοκιμαστεί από αυτό το πράγμα, πρέπει να εκκλησιάζεται, να έχει ένα καλό πνευματικό, να μεταλαμβάνει τη Θεία Κοινωνία
και να διαβάζει το Ευαγγέλιο και προσευχή και ελεημοσύνη. Και αυτό θα τον βοηθήσει να ξεφύγει από τον άσχημο δρόμο της κατάθλιψης. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μισό λεπτό, κυρία Τζακλή. Κάλυψε το θέμα από όλες τις πλευρές. Μία ανωτελεία. Ακούμε έναν ακόμα τηλεθεατή και θα απαντήσουμε μαζί. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Προλίγο ο κύριος Ζακλής ανέφερε για ληστή, για τους ληστές. Μίλησε το Ευαγγέλιο και προχθές στην Εκκλησία. Ο άνθρωπος ξεπεσμένος από την πρώτη του ομορφιά μέσα στον παράδεισο πέφτει σε στημένες ενέδρες, σε χαρτέρια ληστών που με επιμέλεια σχεδιάζει ο διάβολος και τα όργανα του. Σήμερα οι ληστές δεν βρίσκονται σε ερημικά μονοπάτια. Κυκλοφορούν ανενόχλητοι ανάμεσά μας, διαφέρουν από τα κακοπία άτομα που παραμονεύουν σε τράπεζες και κάποια πλούσια ταμεία. Είναι άλλου είδους ληστές. Δεν κρύβονται, δεν διώκονται, προκαλούν και καμαρώνουν. Είναι ληστές ιδανικών και θεσμών, των αξιών και κάθε εδραιώματος της ατομικής και κοινωνικής ζωής. Έξυπνος είναι ο οπλισμός τους, αλήθεια, είναι πολύ έξυπνος. Το ψυχοφθόρο έντυπο, το βρώμικο τραγούδι, το σκανδαλώδες θέαμα, οι θανατηφόρες ουσίες που αναφέρατε προηγουμένως. Τα θύματά τους είναι πολύ πλησίον μας, όπως είπε το Ευαγγέλιο προχθές. Οι εμπεσόντες εις τους ληστάς, αυτοί προσβλέπουν σε μας στο ενδιαφέρον μας. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Μία ακόμα γραμμή και θα απαντήσω. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Καλησπέρα κύριε Φουντουλάκη. Γεια σας. Κύριε Φουντουλάκη. Γεια σας. Στέλιος Μαναδάκης, παλιός ακροατής εκπομπής σας. Να είστε καλά. Να ρωτήσω τον κύριο Τζακλή. Ναι. Κύριε Τζακλή, στο παράδειγμα του ληστή, ναι. των δύο ληστών και του Χριστού, όπως χαρακτηρίσατε και περιγράψατε, σκιαγραφώντας το βιογραφικό, το εγκληματικό βιογραφικό του ληστή. Απάνθρωπος, κλέφτης, δολοφόνος, φωνέας ανθρώπων. Πού βρήκε τη δύναμη της αυτοσυνειδησίας να καταλάβει το ποιος είναι και παράλληλα να επιπλήξει και των άλλων εντός εισαγωγικών συναδέλφων του. Ευχαριστώ. Εκεί είναι το μεγάλο θέμα που είπαμε της ελεύθερης συνείδησης του ανθρώπου. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος να σκέφτεται διαφορετικά από έναν άλλον, να βγάζει διαφορετικά συμπεράσματα από τον διπλανό του. Γι' αυτό έχουμε μια πολυμορφία σκέψεων και απόψεων μέσα στην κοινωνία. Ο καθένας έχει δική του γεννήτρια και κόβει ανάλογα τις στροφές που κόβει. Τώρα, κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να σας απαντήσω απόλυτα στο πώς αυτός ο άνθρωπος σκέφτηκε, τι παραστάσεις είχε μέσα του, τι αγάπη μπορεί να είχε μέσα του. Διότι αν είχε αγάπη, κατάλαβε και εκείνον ο οποίος είναι αθώος. Εκείνος που αγαπάει τους ανθρώπους έχει μια διακριτικότητα μεγαλύτερη από τους άλλους. Οι οποίοι έχουν ένα μίσος κοινωνικό και τους βάζουν όλους τους ανθρώπους, ας πούμε. Δηλαδή είναι εναντίον όλης της ανθρωπότητας, δεν κάνουν διάκριση, είναι επαναστατημένοι εναντίον των πάντων. Αυτός ο ληστής ίσως δεν ήταν επαναστατημένος εναντίον όλων, αλλά είχε μια διάκριση μέσα του, μια λεπτότητα ψυχική, την οποία δεν μπόρεσαν οι συνθήκες της ζωής να το αναδείξουν αυτό το ταλέντο του, ας πούμε, αυτή την αγιοσύνη που είχε μέσα αυτός ο άνθρωπος. Ήταν ένας. Κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι εν δυνάμει άγιοι και άνθρωποι οι οποίοι είναι εν δυνάμει ληστές. Ναι. Μην κοιτάτε ότι φοβόνται την αστυνομία οι μεν και δεν εμφανίζονται. Αν λέγανε αύριο δεν υπάρχει αστυνομία, δεν ξέρω τι θα γινόταν στον κόσμο. Λοιπόν, δεν είναι όλα τα πράγματα όπως φαίνονται εξωτερικά, γι' αυτό και ο Χριστός είπε: μην κρίνετε εξωτερικά. Εξωτερικά, ναι, μίλησε ο Χριστός να έχετε εξόψεως τα πράγματα, αλλά κατά βάθος. Πρέπει να ξέρουμε δηλαδή το βάθος. Και γι' αυτό ο μόνος κατάλληλος να κρίνει τους ανθρώπους είναι ο Θεός. Κανείς άνθρωπος δεν μπορεί να κρίνει άλλον άνθρωπο, διότι δεν ξέρει πολλά στοιχεία μέσα του χαρακτήρα του. Λοιπόν, αυτός ήταν εν δυνάμει Άγιος, έπεσε όμως, φαίνεται σε κακές συναναστροφές. Είχε έναν πατέρα σκληρό, αδυσόπιτο, ή μια μάνα που τον έριξε, τον επέταξε και δεν ξέρουμε γιατί έγινε ληστής. Μέσα του όμως είχε ψυχή η οποία είχε μέσα της βεβαίως, να κοιτάμε κάποιο δηλαδή αίσθημα. Το βαθύτερο. Γιατί κατάλαβε την αθότητα του Χριστού. Είναι σημαντικό. Ενώ ο άλλος δεν την κατάλαβε, ο άλλος δεν την κατάλαβε. Να ακούσουμε μια ακόμα γραμμή. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Πολύ σωστά αναπτύσσετε το θέμα, κύριε Φουντουλάκη και κυρία Τζακλή. Ένα όμως πράγμα πρέπει να τονιστεί ιδιαίτερα. Ναι. Ότι ο Έλληνας
είναι υπεύθυνος των πράξεών του. Είναι υπεύθυνος για αυτά τα οποία γίνονται αυτή τη στιγμή. Διότι ο Έλληνας έχει ξεφύγει από αυτή τη δωρεά που του είχε δώσει ο Θεός. Γίναμε καταναλωτέ, γίναμε έτσι, πέσαμε με τα μούτρα μέσα στην ύλη, με αποτέλεσμα να ξεχάσουμε την προσευχή, να ξεχάσουμε τα πάντα. Δηλαδή την πάθαμε κι εμείς, όπως την έπαθε ο λαός του Ισραήλ, τότε με τον Βάλακ, τον βασιλιά, Βαλάκ, ναι. Το Βαλάκ και με τον Αβάλ, τον μάγο. Το Βαλάμ, ναι. Το Βαλάμ, μπράβο. Ο οποίος τον έβαζε, τον Βαλάμ, να καταραστεί το λαό του Ισραήλ. Έλα όμως που ο λαός του Ισραήλ ήταν Άγιος, ευλογημένος από το Θεό. Ευλογημένος από το Θεό και δεν μπορούσε να πιάσουν τα μάγια και οι κατάρες του Βαλάμ. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν τον έδιωξε ο Βάλακ από εκεί και μετά από ένα χρόνο τον ξαναπήρε πάλι πίσω. Και του λέει θα σου δώσω όσα λεφτά θέλεις, να τους κάνουμε, να τους καταραστούμε, να εξαφανιστεί. Έτρεφε μεγάλο μίσος για το λαό του Ισραήλ. Και τι του είπε ο Βαλάμ? Ότι υπάρχει ένας τρόπος. Να υπάρχει ένας τρόπος να τον νικήσεις, του λέει. Ναι, να τους βάλει την αμαρτία μέσα. Να τους βάλεις να αμαρτήσουν. Θα φύγει η χάρη του Θεού από πάνω τους και θα τους νικήσεις. Αυτό παθαίνουμε και εμείς τώρα. Αυτό παθαίνουμε και εμείς, αγαπητέ μου φίλε. Μάλιστα. Φεύγει η χάρη του Θεού με την αμαρτία που κάνουμε, με την πλεονεξία, με όλα αυτά που είπατε προηγουμένως. Γι' αυτό θα μας κάνει και καλό να πούμε να είμαστε λιγάκι έτσι. Κύριε Τσακλή, επειδή εδώ τα δεδομένα διαφορετικά και να ακούσουμε και άλλες γραμμές, να ακούσουμε βεβαίως και να συγκεντρώσουμε μια γενική ιδέα στο ότι έχουμε ακούσει μέχρι τώρα. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Εμένα ακούτε? Ναι. Καλησπέρα σας. Ναι. Μια απόρρεια και μια πάτη το παρακαλώ σε κύριε να μου δίνετε. Η λεγόμενη μετενστάρκωση, όχι μετενστίχωση, η μετενστάρκωση, ναι, η οποία εξηγεί πολλά κατά κάποιο τρόπο από αυτά τα οποία λέγουν ανεξερεύνητες βουλήσεις. Ναι. Σε συνδυασμό με τα λεγόμενα του Χριστού ότι θα ξαναγεννηθεί σαν πνεύμα την γαστρή της μητρός και. Τι θέση μπορεί να έχει στη δικιά μας θρησκεία, αν έχει, αν δεν έχει, γιατί. Ωραία, μισό λεπτό, κύριε Τσακλή, ακούσουμε μια ακόμα γραμμή. Θα τα απαντήσουμε, θα σημειώσετε. Είναι πολύ σοβαρό αυτό το θέμα. Ναι, βεβαίως. Καλησπέρα, ναι, σας ακούμε. Μας ακούτε? Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα. Ναι. Γιατί ζούμε και υπάρχουμε. Ναι. Επειδή στην χώρα μας, στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα μας, έχει ανεβρεθεί η σοφία και διαμέσου της σοφίας υπάρχει η απάντηση. Ναι. Θα σας πω κάτι μέσα από τα ευδήμια του Αριστοτέλους. Ναι. Είχαν ρωτήσει τον Αναξαγόρα, λέει, εάν πρέπει κάποιος να γεννάται ή να μην γεννάται. Και απαντάει ο Αναξαγόρας, βεβαίως, λέει, πρέπει να γεννάται κάποιος. Γιατί του φάνε θεωρήσε τον ουρανόν και περί τον όλο τον κόσμο τάξη, για να βλέπουμε τον ουρανόν και την όλη την τάξη του σύμπαντος. Όλη αυτή η αρμονία που υπάρχει στο απέραντο χάος, στο απέραντο σύμπαν, που οι αποστάσεις τους μετριούνται με εκατομμύρια έτη φωτός, και αν θα πούμε ότι το ένα έτος φωτός είναι τόσα δευτερόλεπτα όσα έχει το έτος, διότι η ταχύτητα του φωτός είναι 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Μάλιστα. Φανταστείτε όταν μιλάμε για έτη φωτός τι αποστάσεις υπάρχουν στα χανές σύμπαν. Όλη αυτή η αρμονία κάποιος την έχει κάνει, κάποιος την έχει οικοδομήσει, κάποιος την έχει δημιουργήσει. Και ποιος μπορεί να είναι αυτός? Ο άπειρος Θεός. Έτσι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ που μας πήρατε τηλέφωνο. Κύριε Τσακλή, πρέπει να πάμε σε ένα διάλειμμα. Περνάμε στο διάλειμμα. Θα μιλήσουμε λοιπόν, μείνετε αγαπητοί φίλοι. Έχουμε δύο απαντήσεις να δώσουμε. Ναι, για να δείτε τη συνέχεια αυτής της εκπομπής. Το δεύτερο μέρος της ζωντανής αυτής της εκπομπής. Για να μιλήσουμε για μετεσάρκωση, να μιλήσουμε για σημαντικά θέματα. Γιατί ζούμε και αναπνέουμε το μεγάλο ερώτημα που ταλανίζει όλους τους ανθρώπους. Να είστε καλά. Συνεχίζουμε λοιπόν μετά το διάλειμμα τη συνέχεια αυτής της ζωντανής εκπομπής. Κυρίες και κύριοι,
Και πάλι γεια σας. Είναι η συνέχεια, το δεύτερο μέρος αυτής της ζωντανής φιλοσοφικής και θεολογικής εκπομπής. Απαντάμε σε σύγχρονα μεταφυσικά ερωτήματα εδώ σταθερά κάθε Τρίτη στο Contra Channel, ένα καινούριο δυνατό κανάλι το οποίο προσπαθεί να δώσει βήμα σε εσάς. Έτσι λοιπόν μέσα στην εκπομπή απαντούμε. Τώρα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ένα σημαντικό πράγμα, γιατί τίθεται σαν ερώτημα πολλές φορές. Δεν μπορούμε, είναι θέματα σημαντικά, θέματα μεγάλα, το οποίο δεν είναι εύκολο όλοι να βγαίνουν εδώ κατά τη διάρκεια αυτής της ώρας στον τηλεοπτικό αέρα. Και επειδή ο τηλεοπτικός όρος είναι πολύτιμος, μπορείτε να μας κάνετε μια διαπίστωση, ένα ερώτημα που εμείς, αν δεν προλάβετε σήμερα, κατά τη διάρκεια των εκπομπών θα απαντήσουμε εδώ με τον κύριο Βασίλειο Ατζακλή, τον γιατρό της Γενικής Ιατρικής. Για τα θέματα των εκπομπών, αν θέλετε, μπορείτε να ζητήσετε πληροφορίες από το τηλεφωνικό μας κέντρο, γιατί δίδω συνεχώς διαλέξεις σε μεγάλους χώρους, σε διάφορα σημεία των Αθηνών. Έχω γράψει 5 βιβλία, φιλοσοφικά και θεολογικά, που αναφέρομαι στην ιστορία της φιλοσοφίας, σε μεγάλα πατερικά κείμενα. Είμαι καθηγητής και συγγραφέας πολλών βιβλίων, αρθρογραφώ σε μεγάλες εφημερίδες για όλα αυτά τα θέματα της καθημερινότητας. Έτσι λοιπόν έχω γράψει 5 βιβλία που μπορείτε να ρωτήσετε πληροφορίες. Βλέπετε και το τηλέφωνο της εκπομπής και πριν περάσω στον κύριο Βασίλειο Ατζακλή και απαντήσουμε μαζί στα ερωτήματα που έδωσαν οι αγαπητοί τηλεθεατές κατά τη διάρκεια του πρώτου μέρους αυτής της εκπομπής, θέλω να υπενθυμίσω το θέμα της ζωντανής αυτής της εκπομπής. Αναφερόμαστε γιατί ζούμε και υπάρχουμε, θέλοντας να καταδείξουμε τη σημαντικότητα της ανθρώπινης ολότητας. Είμαστε άνθρωποι και διαφέρουμε από όλα τα άλλα ζωντανά στοιχεία της φύσεως, διότι έχουμε το διάλογο, θα πρέπει να υπάρχει η αγάπη και λέμε όχι σε ψεύτικους παραδείσους όπως είναι τα ναρκωτικά ή η συνεχής λατρεία της σαρκός. Εμείς λέμε ότι πρέπει να υπάρχει αρμονία σώματος και ψυχής και προτείνουμε μεθόδους, που οι μέθοδοι αυτοί για να ανέλθει κάποιος, σκοπός λοιπόν, και δίδουμε και μια απάντηση που θα δώσουμε κατά τη συνέχεια της εκπομπής, επειδή με τα θέματα αυτά είμαι διδάκτορ της φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Αθηνών και καθηγητής θεολογίας και φιλολογίας και έχω ασχοληθεί επισταμμένα και λεπτομερώς με όλα αυτά τα θέματα, δίδω μια πρόχειρη απάντηση και θα την τεκμηριώσουμε ότι μπορεί ο άνθρωπος να ανέλθει και να ανέβει σε υπερκόσμιες καταστάσεις. Αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο και να ξεφύγουμε και λίγο από τα υλικά πεπραγμένα. Αυτό λέμε, έχουμε μιλήσει για τον Πλάτωνα μέσα από τους νόμους που τονίζει την αξία του ανθρώπου. Ο Σωκράτης επίσης μιλάει για τις αρετές, όλες αυτές τις αρετές που είναι πολύ σημαντικές και βλέπουμε ότι ο ίδιος ο Θεάνθρωπος Χριστός μιλάει για την αγάπη. Ο ίδιος τονίζει ότι είναι αγάπη. Γι' αυτό λοιπόν δεν υπάρχουν αμαρτίες που δεν μπορούν να συγχωρεθούν. Όταν υπάρχει ειλικρινής μετάνοια, σίγουρα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όμως υπάρχουν 2 απαντήσεις γνωστάμε, κυρία Ατζακλή, για τη μετεσάρχωση και για το θέμα που έθεσε ένας αγαπητός τηλεθεατής. Εάν οι νεκροί έχουν συνείδηση, να απαντήσουμε ευθύς αμέσως. Να σας ακούσουμε, να πείτε την άποψή σας, να πω και εγώ. Τώρα, όσον αφορά τη μετεσάρκωση, είναι μια παλιά θεωρία, είναι αιγυπτιακή θεωρία, την έφερε ο Πυθαγόρας πιθανόν. Το πιο πιθανό είναι την έφερε ο Πυθαγόρας από την Αίγυπτο και καθιερώθηκε κατά κάποιο τρόπο. Ο Πλάτωνας δεν την αποδέχτηκε ακριβώς. Είπε ότι η ψυχή μπορεί να ξεχνάει, αλλά ξανάρχεται στον κόσμο κλπ. Η θέση της Ορθοδοξίας είναι ότι ο άνθρωπος μόλις γεννηθεί παίρνει μια δικιά του ψυχή. Αυτή την ψυχή θα την έχει για πάντα αυτός και δεν την αλλάζει με κανένα άλλο σώμα, με καμία άλλη οντότητα. Και αυτό το βλέπουμε σε πολλές περιπτώσεις, διότι αν ήταν αλλιώς, να πούμε στον αγαπητό φίλο που μας ρώτησε, όλο το Ευαγγέλιο θα είχε νήξεις για τη μετεσάρκωση. Έτσι. Το Ευαγγέλιο όμως δεν έχει νήξει για τη μετεσάρκωση και εκείνοι που νομίζουν ότι η περίπτωση του Ηλία είναι μια περίπτωση μετασαρκώσεως κάνουν μεγάλο λάθος. Θα τους πω το εξής, ότι είναι ατυχές το παράδειγμα του Ηλία. Λέει ο Ιωάννης ήταν ο Ηλίας ή ο Χριστός ήταν ο Ηλίας κλπ. Γιατί, όπως ξέρετε κύριε Φουντουλάκη, αν διαβάσουμε καλά την Παλαιά Διαθήκη, 2 άνθρωποι δεν γεύτηκαν θάνατο. Βεβαίως. Ο Ηλίας και ο Ενόχ. Άρα ο Ηλίας λοιπόν δεν έχει πεθάνει. Αφού δεν έχει πεθάνει, πώς θα μετασαρκωνόταν. Ή μεταψύχωση. Που τονίζεται ότι θα έρθουν κατά τα χρόνια της Αποκαλύψης, κατά χρόνια 4 χρόνια. Και εκεί με στην Αποκάλυψη το λέει. Φαίνεται ότι κάθε ψυχή και κάθε άνθρωπος έχουν μια αποκλειστικότητα. Δεν μπορεί να μεταβιβαστεί, ούτε οι αμαρτίες να μεταβιβαστούν από τον έναν άνθρωπο στον άλλον, ούτε το σώμα να μεταβιβαστεί, ούτε η ψυχή. Λοιπόν, αυτό είναι de facto και όσοι έγιναν οπαδοί της μετεσάρκωσης στα πρώτα χρόνια τα χριστιανικά αφορίστηκαν με απαρχή τον Οριγένη,
ο οποίος πίστευε στη μετεσάρκωση και αναγκάστηκε η Εκκλησία, παρόλο που ήταν μεγάλος πατέρας της Εκκλησίας, πολύ γραφότατος, πανέξυπνος άνθρωπος, ο Οριγένης, να μην έχει την σωστή μεταχείριση από την Εκκλησία, δηλαδή να τον έχει αφορήσει η Εκκλησία και να χάσει κατά κάποιο τρόπο όλα αυτά τα ιδανικά πράγματα τα οποία είχε και τα προσόντα. Και τονίζεται ότι δεν υπάρχει στον Άδη μετάνοια. Δεν υπάρχει στον Άδη μετάνοια. Αυτό είναι σημαντικό. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Πρακτικά ότι ζούμε μια φορά και κρινόμαστε για τις πράξεις αυτής της ζωής. Δεν έχουμε ζήσει ούτε στο παρελθόν άλλες 10 φορές, ούτε η ψυχή μας θα πάει σε ένα σκύλο και σε μια γάτα που πολλές φορές μέσα από κάποιες δοξασίες. Αιγυπτιακές. Το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Μια ανωτελεία, να πούμε μετά ένα ερώτημα που έθεσε ένας τηλεθεατής, εάν οι νεκροί έχουν συνείδηση, ακούγοντας άλλους 2 τηλεθεατές. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας, με ακούτε? Ναι, βεβαίως, πείτε μας, ναι. Ήθελα να σας ευχηθώ καλή διαμονή σας στο νέο κανάλι. Ευχαριστούμε πολύ. Και ήθελα έτσι να γίνει ένα σχόλιο σε μια περικοπή του Κυρίου μας που αναφέρει με τι να παρομοιάσω τη γενεά αυτή. Μοιάζει με παιδιά, λέει, που κάθονται εις τα αγοράς και φωνάζουν εις τους φίλους τους. Ναι. Σας επέξαμε φλογέρα, αλλά δεν εχορέψατε. Σας τραγουδήσαμε μυρολόγια, αλλά δεν εκλάψατε. Ήρθε δηλαδή ο Ιωάννης, ο οποίος ούτε τρώγει, ούτε πίνει και λέγουν δαιμόνιο έχει. Ήρθε και ο Υιός του ανθρώπου, ο οποίος και τρώγει και πίνει και λέγουν ένας άνθρωπος φαγάς και κρασοπότης, φίλος τελώνων και αμαρτωλών. Και η σοφία επαληθεύει από τα παιδιά της. Ήθελα να συνειδητοποιήσει και να καταλάβει ο κόσμος το πόσο βασικό και ηθικό χυμό έχει ο λόγος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ακούμε αμέσως μία γραμμή. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Δεν τους πιάνεις πουθενά αυτούς, ας πούμε. Τους λες το ένα, δεν το παραδέχεις. Τους λες το άλλο. Ναι, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Εμένα ακούτε? Ναι, εσάς, ναι. Θέλω να κάνω την εξής ερώτηση. Ναι. Ο Ιωάννης Καποδίστριας είπε ότι το Ευαγγέλιο θα σώσει την Ελλάδα. Ναι. Ποια είναι η άποψή σας επάνω σε αυτό το θέμα? Η άποψη δική μου είναι ότι εσείς μέσω του καναλιού σας, μέσω του βήματος αυτού, πρέπει να προτρέπετε τους Έλληνες να διαβάζουν το Λόγο του Θεού. Ασφαλώς και το κάνουμε. Γιατί είναι ένας τρόπος όχι μόνο να σωθούν οι ίδιοι, αλλά ο ελληνικός λαός σωζόμενος από μόνος του θα σωθεί και η Ελλάδα. Βεβαίως. Δεν ξέρω αν μας βλέπετε για πρώτη φορά. Σας βλέπω για πρώτη φορά και σας παρακολουθώ από την αρχή που αρχίσατε. Να είστε καλά. Πολύ ωραία. Κύριε Τσακλή, απλά να υπενθυμίσουμε στον αγαπητό φίλο και θα δώσω στο λόγο ότι εμείς 2 χρόνια κάναμε αυτή την εκπομπή, όχι εδώ στο Contra Channel. Έχουμε μια προεμπειρία ουσιαστικά σε αυτά τα θέματα, όπου μιλάμε και ουσιαστικά η εκπομπή αυτή είναι δομημένη, η κυρία Τσακλή μαζί με τον κύριο Τσακλή, που κάνει ραδιοφωνικές εκπομπές για το Ιερό Ευαγγέλιο. Αυτός είναι ο σκοπός μας και όχι μόνο για το Ιερό Ευαγγέλιο. Εγώ ασχολούμαι και με τη φιλοσοφία, γιατί το διδακτορικό μου με άριστα πανψηφία εγκρίθηκε τη Φιλοσοφική Αθηνών. Άρα είμαι διδάκτορας της φιλοσοφίας. Έτσι βλέπουμε και τους 2 αυτούς κόσμους. Οπότε εμείς κοιτάμε και τους 2 αυτούς κόσμους. Αυτούς τους 2 κόσμους αναλύουμε και, όπως πολύ σωστά είπατε, δίδουμε κάποια θέματα τα οποία είναι διαφορετικά. Και λίγοι γνωρίζουν, παράδειγμα, ότι ο Γοργίας ο Λεοντίνος, ένας σημαντικός άνθρωπος του πνεύματος, είχε ασχοληθεί με την ψυχολογία, παραδείγματος χάρη, του βάθους. Δηλαδή, τέτοια στοιχεία εμείς θα δώσουμε εδώ πέρα. Μιλάμε για το Ευαγγέλιο. Αυτό είναι δεδομένο. Δεν εκπροσωπούμε κανέναν. Το ξεκαθαρίζουμε αυτό. Εγώ είμαι καθηγητής. Ο κ. Ατζακλής είναι γιατρός της Γενικής Ιατρικής. Αλλά ο κ. Ατζακλής έχει μια ωραία επικοδομητική εκπομπή κάθε βράδυ στην Πυραϊκή Εκκλησία, στη συχνότητα 91,2. Ναι, κύριε Ατζακλή, κάτι λέγατε, πείτε μας. Θα έλεγα συγχαρητήρια στον αγαπητό φίλο που είπε αυτό, που είπε και ο Καποδίστριας. Ο Καποδίστριας πούλησε την περιουσία του και πήρε χιλιάδες Άγιες Γραφές, αγόρασε και τις μοίραζε. Και οπωσδήποτε αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ σπουδαίο θέμα, να επαναβαγγελιστεί ο κόσμος, ο λαός, να δει το Ευαγγέλιο, τι σοφία έχει μέσα, γιατί μερικοί κρίνουν το Ευαγγέλιο δίχως να το έχουν διαβάσει, οι περισσότεροι. Και λένε εκείνο το συνηθισμένο και τετριμένο, πίστευε και μία έρευνα που δεν υπάρχει μέσα στο Ευαγγέλιο, κύριε Φουντουλάκη. Το Ευαγγέλιο όμως είναι ακενοτόμητος λόγος του Θεού. Από το Ευαγγέλιο μας μιλάει ο Ιησούς Χριστός. Και όταν τον διαβάζουμε, μαθαίνουμε τι θέλει ο Θεός από μας. Στην προσευχή μιλάμε με τον Χριστό
μιλάμε με το Θεό στην προσευχή, από το Ευαγγέλιο τον ακούμε και στην Εκκλησία τον λαμβάνουμε σώμα και αίμα και έρχεται μέσα μας και μας αναγεννά. Επομένως, 3 πράγματα πρέπει να προσέχει πάρα πολύ ο Ορθόδοξος Χριστιανός. Πρώτον, μελέτη του Λόγου του Θεού. Δεύτερον, προσευχή, δηλαδή συνομιλία με το Θεό. Και τρίτον, Αγία Μετάληψη, κατά την οποία παίρνει τον ίδιο το Θεό μέσα του και βοηθιέται πάρα πολύ στη ζωή του. Μα πάρα πολύ, και το ξέρουν όσοι κοινωνούν, τι διαφορά υπάρχει στον άνθρωπο και τι μεγάλη πρόοδο πνευματική κάνει ο άνθρωπος κοινωνώντας συχνά τα τίμια δώρα, το Άγιο Μυστήριο, το σώμα και το αίμα του Χριστού. Οι ξένοι δεν ξέρουν, κύριε Φουντουλάκη, επειδή δεν ξέρουν καλά αρχαία ελληνικά και λένε μπα, είναι ανάμνηση. Εμείς λέμε ότι είναι πραγματικό σώμα και αίμα Χριστού. Γιατί? Γιατί το λέει ο ίδιος ο Χριστός. Τούτο εστί το σώμα μου και το αίμα μου. Για να χρησιμοποιήσει το ρήμα εστί, που σημαίνει είναι, όντως γίνεται μια μετουσίωση των τιμίων δώρων. Το ψωμί, ο άρτος και ο ίνος μετατρέπονται σε σώμα και αίμα Χριστού. Αυτή είναι η πίστη των Ορθοδόξων. Βεβαίως. Τώρα, πώς γίνεται αυτό, δεν μπορεί κανένας να μας απαντήσει, ούτε η χημεία ούτε η φυσική, γιατί αυτά είναι υπερφυσικά πράγματα. Τα κάνει ο Θεός με τρόπο υπερφυσικό. Δεν μπορούμε να μπουν κάτω από το μικροσκόπιο και να δούμε αν πράγματι είναι σώμα και αίμα Χριστού. Είναι μεταφυσικά πράγματα. Και επειδή ο Έλληνας υπήρξε πάντοτε μεταφυσικός, ουδέποτε ο Έλληνας ήταν μονοδιάστατος άνθρωπος όπως είναι οι Ευρωπαίοι. Οι Ευρωπαίοι είναι μονοδιάστατοι. Ελάχιστοι οι Ευρωπαίοι δεν είναι μονοδιάστατοι. Οι Έλληνες είμαστε πολυδιάστατοι και ειδικά έχουμε πνευματικές διαστάσεις. Δηλαδή, απαρχής της ιδρύσεως, ας πούμε, του ελληνικού έθνους, όχι τώρα τελευταία με την Επανάσταση, αλλά πριν από την αρχαία Ελλάδα, από τις πόλεις που υπήρχαν δηλαδή, υπήρχε η λέξη Έλληνας ακόμα και σε όλη την Ελλάδα, έστω και αν οι πόλεις είχαν μεταξύ τους διαφορές και εμάχοντο. Γι' αυτό λέμε και ότι είναι Έλληνας ο Αλέξανδρος. Ναι. Ο Μακεδόνας, άρα ο Μακεδόνας είναι Έλληνας. Ο Έλλην Μακεδόνα Αλέξανδρος. Αυτό είναι το. Λοιπόν, τώρα που είπατε για τα ο Έλληνας, θέλω να πω. Ναι, πείτε μας. Συγγνώμη, πείτε μας. Να μην σας διακόψω μετά. Ναι, πείτε μας. Ο Έλληνας είναι λοιπόν μεταφυσικό. Πράγμα το οποίο δεν συναντάμε σε όλους τους λαούς της γης. Οι μεσογειακοί λαοί είναι κάπως πιο μεταφυσικοί από τους άλλους. Αν πάμε στους βόρειους λαούς κλπ., είναι ανημιστικοί λαοί. Δηλαδή, θεωρούν θεότητες αυτά που βλέπουν με τα μάτια τους. Δηλαδή, το πυρ, τη φωτιά, τους προγόνους και οτιδήποτε άλλο. Ο Έλληνας όμως κατάλαβε με την οξυδέρκεια που τον διακρίνει και με τη φώτιση που του έδωσε ο Θεός. Και αν θέλετε με την ομορφιά αυτή της φύσεως και με το φως το εξωτερικό. Διότι όταν σου διαβγάζει το μάτι ο ήλιος και βλέπεις εξωτερικά με λαμπρό φως, αυτό το φως κατά κάποιο τρόπο μπαίνει και στην ψυχή. Αυτό δεν είναι τυχαίο αυτό το πράγμα. Η εξωτερική διαφάνεια να γίνεται και εσωτερική διαφάνεια και καλλιέργεια. Γι' αυτό είδαν λεπτομέρειες του ανθρωπίνου σώματος και κάνανε αυτά τα μάρμαρα τα σπουδαία με το ανθρώπινο σώμα. Γι' αυτό γράψαν τόσες λεπτές λεπτομέρειες για τα ανθρώπινα όντα, όπως έγραψε ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης. Σημαντικό αυτό. Διότι όλα αυτά είναι φωτισμός. Ο φωτισμός λοιπόν είναι ο Χριστός, γιατί ο Χριστός είναι φως. Επομένως έδωσε το φως στους Έλληνες, έδωσε το φως και στους άλλους λαούς, να συγκεντρωθούν αυτά όλα και να γίνει ένας πολιτισμός, ο ελληνοχριστιανικός πολιτισμός, που μάλιστα ήρθε από 3 λαούς, αν θέλετε να ξέρετε σε αυτό. Εσείς το ξέρετε, αλλά το λέμε για τους αγαπητούς φίλους. Οι Ρωμαίοι έδωσαν το δίκαιο, τη σιδερένια, ας πούμε, αυτή πειθαρχία. Οι Έλληνες έδωσαν τη γλώσσα και την ψυχή, τη μεταφυσική. Και δυστυχώς οι Εβραίοι έδωσαν μόνο το Χριστό και δεν πήραν από το Χριστό τίποτα. Παρά είπαν τη φοβερή αυτή λέξη, το αίμα του ας πέσει επάνω μας και στα παιδιά μας. Ναι. Και όταν είδαμε τόσες συμφορές που έπαθε αυτός ο δύσμυρος εβραϊκός λαός μέσα στους αιώνες, καταλαβαίνουμε τι λόγος φοβερός ήταν αυτός όταν αυτοκαταράστηκαν κάτω από το σταυρό του Χριστού. Βεβαίως. Αγαπητοί φίλοι, βλέπετε τη ζωντανή αυτή εκπομπή, βλέπετε και τα τηλέφωνα επικοινωνίας. Όπου στο 210-3489-166 μπορείτε να μας πάρετε και αμέσως τώρα και να μας πείτε τη δική σας άποψη για το ζήτημα που αναλύουμε και συζητάμε. Γιατί ζούμε και υπάρχουμε. Πριν περάσουμε στις φωνικές γραμμές, απλά θέλω να πω κάτι που είπε και ο κ. Ατζακλής και θυμήθηκα τώρα, κύριε Ατζακλή. Ναι. Θυμάμαι το 1992 οι Ισπανοί ευρωβουλευτές στο Κοινοβούλιο ζήτησαν, αυτό δεν το ξέρουν πολλοί, και είπαν ότι τα αρχαία ελληνικά κανονικά θα πρέπει να γίνει μια παγκόσμια γλώσσα. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει διαχρονικότητα του ελληνισμού, ότι σε ξένες χώρες πολλές φορές γνωρίζουν τον Πλάτωνα, γνωρίζουν τη φιλοσοφία και αγαπούν και ακόμα και τα αρχαία ελληνικά. Το λέω αυτό το ακόμα και τα αρχαία ελληνικά, διότι πολλοί στην εποχή μας τα θεωρούν ότι δεν είναι κάτι σημαντικό
Και βλέπετε και το παράδειγμα των Ισπανών Ευρωβουλευτών 1992. Αυτό έχει καταγραφεί, δεν το λέω εγώ. Έτσι, αυτό έχει γραφεί και σε διάφορα βιβλία. Όμως να ακούσουμε και κάποιους αγαπητούς φίλους ακόμα. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Καλησπέρα σας, κυρία Τζακλή, κύριε Φουντουλάκη. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για την υπέροχη εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα να αναφερθώ πρώτα στη μετεσάρκωση. Ναι. Θα χρησιμοποιήσω και εγώ το παράδειγμα του κύριου Ατζακλή με το ληστή. Ο Χριστός είπε στο ληστή, από σήμερα θα είσαι μαζί μου στο παράδεισο. Δεν του είπε ότι θα γίνει εισαγγελάδα ή κατσίκα ή κάποιο άλλο ζώο. Επίσης, άλλο τρανό παράδειγμα της Ορθοδοξίας ότι δεν υπάρχει μετεσάρκωση αλλά υπάρχει μεταθάνατο ζωή είναι οι Άγιοι μας. Προσευχόμαστε στον Άγιο Δημήτριο, στον Άγιο Γεώργιο, στην Παναγιά μας, σε όλους τους Αγίους με το όνομά τους. Δεν έχουν αφήσει αλλάξει όνομα, είναι οι ίδιοι άνθρωποι. Μάλιστα. Οι ψυχές των ανθρώπων αυτών. Επίσης, θα ήθελα να πω για τον Καποδίστρια. Ο Καποδίστριας ήταν ένθεος πολιτικός, πίστευε στον Χριστό και μάλιστα το σκοτώσαν έξω από την Εκκλησία. Δεν είναι σαν τους σημερινούς πολιτικούς που πάνε 10 και 11 η ώρα στην Εκκλησία. Ναι. Και όσον αφορά για το σκοπό της ζωής μας, θα αναφερθώ στα λόγια του Χριστού και σε ενός Αγίου της Ρωσίας, του Αγίου Σεραφείμ του Σάροφ. Πρώτα ο Χριστός είπε, εάν κανείς με αγαπά, θα τηρήσει το λόγο μου και ο πατέρας μου θα αγαπήσει αυτόν και θα έρθουμε προς αυτόν και θα κατοικήσουμε σε αυτόν. Όποιος δεν με αγαπά, δεν τηρεί τους λόγους μου. Ο δε λόγος που ακούγεται δεν είναι δικός μου, αλλά του πατέρα που με έστειλε. Και επίσης ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ, σε ένα διάλογο με τον Μοτοβίλοφ, λέει τα εξής λόγια. Έτσι είναι, φιλόθεε. Ο σκοπός της χριστιανικής ζωής είναι η απόκτηση του Πνεύματος του Θεού. Η προσευχή, η αγρυπνία, η νηστεία, η ελεημοσύνη και τα άλλα καλά έργα που γίνονται χάρη του Χριστού είναι μόνο μέσα για την απόκτηση του Αγίου Πνεύματος. Για να δεχτείς και να νιώσεις την καρδιά σου το φως του Χριστού, πρέπει να αποσπαστείς όσο γίνεται από τα ορατά πράγματα. Καθάρισε πρώτα την ψυχή σου με τη μετάνοια, με τα καλά έργα και την ειλικρινή πίστη στον εσταυρωμένο Ιησού Χριστό. Κλείσε τα σωματικά μάτια, βήθησε το νου σου στην καρδιά και φώναζε αδιαλείπτως το όνομα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Να είστε καλά, ευχαριστούμε γιατί έχουμε και άλλες γραμμές. Ναι, σας ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Πολύ καλή. Θα ήθελα να σας πω ένα πράγμα που με στεναχωρεί. Ναι. Πώς ο Κυριός μας επιτρέπει αυτή την κατάντια της χώρας μας να μαζευτούν τόσοι ξένοι που σκοτώνουν, που κάνουν χιλιάδια. Σήμερα ήταν το έσχος που είδαμε στους δρόμους να κλείσουν το πολυτεχνείο μας, τα προπήλαια, δηλαδή τον πολιτισμό μας. Όλα αυτά πώς τα επιτρέπει ο Θεός. Είναι ακατανόμαστο αυτό το πράγμα, γιατί σαν χριστιανοί έχω αρχίσει πια να τρελαίνομαι. Είναι δυνατόν να θέλει ο Θεός την Ελλάδα το διαμάντι των διαμαντιών να είναι σε αυτή την κατάδια, αυτό που βλέπαμε σήμερα. Με ακούτε λίγο, μισό λεπτό. Εμείς είμαστε υπέτειοι των πράξεών μας. Υπάρχει ελευθερία, αυτό που το καταλάβουμε, γιατί δεν είναι μόνο το θέμα που θέτεται αυτή τη στιγμή ζωντανή αυτή η εκπομπή. Το μεγάλο ζήτημα που υπάρχει πολλές φορές είναι και μας θέτουν, κυρία Τζακλή, θυμάστε και πολλά ερωτήματα. Γιατί ο Θεός επιτρέπει τον πόλεμο, γιατί ο Θεός επιτρέπει τις ασθένειες, γιατί ο Θεός επιτρέπει τους θανάτους σε οικία πρόσωπα και όλα αυτά που ακούμε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι εμείς είμαστε υπέτειοι των πράξεών μας. Υπεύθυνοι όμως δεν είμαι ούτε εγώ ούτε ο λαός μου. Υπεύθυνοι είναι ο πολιτικός, είναι ο πρωθυπουργός, είναι εκείνοι. Γιατί θα πρέπει να ακουστεί του πολιτικού ο λόγος και να μην ακουστεί εμείς που προσευχόμαστε. Να είστε καλά, θα σας απαντήσουμε. Δείτε λίγο τη συνέχεια, θα απαντήσω και ο κύριος Ατζακλής αμέσως. Ο ελληνικός λαός εκκλησιάζεται όσο πρέπει ή λίγοι μόνο? Ένα. Δεύτερον, εκτρώσεις που σκοτώνουν παιδιά. Είναι αυτό κάτι που ο Θεός το επικροτεί, λέτε? Έχουμε κι εμείς λοιπόν πολλές αμαρτίες. Πρέπει να συνειδητοποιηθούμε και για να ταρακουνηθούμε πρέπει να γίνουν πράγματα τα οποία να μας φέρουν σε συναίσθηση. Σωστά. Να σηκώσουμε τα μάτια ψηλά και να ακολουθήσουμε τους νόμους του Ευαγγελίου και το Λόγο του Θεού. Διότι αλλιώς θα πάμε κάτι φορά. Θα πάμε στα Σόδομα και στα Γόμορα που κάηκαν και βυθίστηκαν μέσα στη θάλασσα και υπάρχουν σήμερα, βρίσκουν τα απομεινάρια από τα Σόδομα και τα Γόμορα και εκεί πέρα σε αυτή τη θάλασσα, την νεκρή θάλασσα, δεν υπάρχει ούτε ένα ψάρι, ούτε ένα φυτό, τίποτε. Διότι θυμόσαστε που είπε ότι θα στείλω φωτιά και θιάφη. Υπάρχει μεγάλη περιοχτικότητα σε αλάτι και θιάφη μέσα στη νεκρά θάλασσα. Είναι αλήθεια λοιπόν ότι ο Θεός αναγκάστηκε να καταστρέψει κάποιους ανθρώπους και τώρα τι γίνεται? Θα μου πεις γιατί τους αφάνισε, γιατί τους κατάστρεψε? Τους κατάστρεψε όχι ολοκληρωτικά, διότι οι ψυχές τους μένουν. Τι έγινε όμως?
Τους σταμάτησε με αυτόν τον τρόπο τον κατήφορο. Τους σταμάτησε από το να αμαρτάνουν συνεχώς και να αυξάνουν την κόλασή τους. Διότι αυτοί δεν είχαν καταλάβει τι κάνανε εκεί πέρα. Ήταν σε μια παραζάλη. Και είχαν γίνει, λέει, σάρκες. Δηλαδή πηγαίνανε ο πατέρας με την κόρη του, η μάνα με το γιο και τέτοια πράγματα γινόντουσαν. Γι' αυτό λέει Σόδομα και Γόμορα. Έτσι είχαν ξεφύγει τελείως αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, σταμάτησε εκεί πέρα το θέμα ο Θεός. Είπε αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να σταματήσουν να ζουν πια. Διότι με αυτόν τον τρόπο που ζουν θα καταντήσουν στα τάρταρα της κολάσης, στο βαθύτερο σημείο της κολάσης. Ίσως τους ευεργέτησε και με αυτό που έκανε, ενώ εμείς δεν έχουμε αυτή τη σκέψη. Εμείς λέμε, αν πεθάνει ένας άνθρωπος, πώς έπαθε τη μεγαλύτερη συμφορά. Μεγαλύτερη συμφορά είναι ο χωρισμός από τον Θεό. Ο τελεσίδικος θάνατος δηλαδή της ψυχής, ο θάνατος αυτός είναι. Όχι ο θάνατος αυτός που μας συμβαίνει. Διότι και οι όσοι πεθαίνουν, αλλά κάνουν οσιακή κοίμηση. Δηλαδή, τους βλέπουμε να χαμογελάνε μες στο φέρετρό τους, να μας εμφανίζονται ευχαριστημένοι, να κάνουν ακόμη και θαύματα και βλέπουμε ότι πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι δικαιώνονται από το Θεό και γίνονται φίλοι του Θεού και είναι κοντά στο Θεό μετά το θάνατό τους. Ο θάνατος του αμαρτωλού είναι το κακό. Ο θάνατος του δικαίου μη σας φοβίζει ποτέ. Ναι, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας κύριε Φουντουλάκη. Ναι, πείτε μας. Καλή επιτυχία στην εκπομπή σας εύχομαι. Αν δεν απατώμε, άκουσα από το διπλανό κύριο, δεν ξέρω το όνομά του κιόλας, ότι μίλησε... Ναι, χαμηλώστε λίγο την τηλεόρασή σας. Με ακούτε λίγο, συγγνώμη λιγάκι. Χαμηλώστε λίγο την τηλεόρασή σας, να έχουμε λίγο καλύτερη επικοινωνία. Ναι. Ωραία, πείτε μας τώρα, πείτε μας. Άκουσα πριν από λίγο ότι είπατε για την μεταφυσική, ότι οι Έλληνες έχουν τη μεταφυσική μέσα τους. Ναι. Θα παρακαλέσω να μου εξηγήσετε τι ακριβώς εννοείτε ότι έχουν τη μεταφυσική μέσα τους οι Έλληνες. Γιατί ο όρος μεταφυσική... Αμέσως θα σας πω. Ότι πιστεύουν όχι μόνο σε αυτά που βλέπουν, αλλά και στα όρατα. Δηλαδή πιστεύουν... Στον επέκεινα κόσμο, ναι. Σε μεταθάνατο ζωή. Μπορείτε να πείτε κάποιο σύγγραμμα που έχετε διαβάσει, δηλαδή. Γιατί εγώ μεταφυσική δεν τον έχω συναντήσει πουθενά στα αρχαία κείμενα. Μεταφυσική, πρώτη φορά το ακούτε. Πρώτη φορά. Δηλαδή να σας δώσω ένα παράδειγμα. Μετά τα φυσικά, δηλαδή. Η μεταφυσική είναι ένας νεότερος όρος, γύρω στο 1200 μετά Χριστό. Τι εννοείται, μισό λεπτό. Αριστοτελικός είναι, Αριστοτέλης. Τα μεταφυσικά. Ναι, αυτό που λέει και ο Σατζακλής. Τι εννοείται ότι δεν το έχετε συναντήσει ποτέ. Είναι αρχαίος όρος. Δεν είναι αρχαίος όρος, όχι αυτό να μιλήσω. Αν δώσετε, σας παρακαλέσω, επειδή παίρνω και τηλέφωνο ένα λεπτάκι θα εξηγήσω. Ναι, ένα λεπτάκι γιατί έχουμε και άλλες γραμμές να κλείσουμε. Γύρω στο 1200 εφευρέθηκε αυτός ο όρος από τον Αβερόη. Τέλος πάντων, αυτός ο όρος αναφέρεται σε κάποια βιβλία του Αριστοτέλη, τα οποία χρονικά και μόνον ακολουθούν τα βιβλία του Αριστοτέλη που λέγονται φυσικά. Το πραγματικό όνομα όμως του βιβλίου δεν είναι μεταφυσικά, διότι οι Έλληνες είναι μόνο φυσικοί και όχι μεταφυσικοί. Είναι τα πάντα φύση και όχι υπέρ της φύσεως ή μετά της φύσεως. Και τελειώνω με το εξής. Η μεταφυσική λοιπόν ονομάζεται θεολογία, γιατί μιλάμε για Έλληνες και επειδή η ελληνική γλώσσα είναι το σύστημα, το όργανο κάτι πολιτισμού που μεταφέρει όλα όσα αυτό συνεπάγεται. Η μεταφυσική λοιπόν λέγεται πρώτη θεολογία, η πρώτη φιλοσοφία ή θεολογική. Η πρώτο θεολογικό βιβλίο λοιπόν του Αριστοτέλη είναι τα βιβλία αυτά που ονομάζονται λανθασμένα σήμερα μετά τα φυσικά. Και το λέω αυτό για ποιο λόγο, γιατί πολλές φορές κάποιοι αστρολόγοι βγαίνουν, μα έχει πει και ο Αριστοτέλης λέει πέρα μεταφυσικής και ξέρω εγώ. Αυτά είναι με τα συγχωρήσεως μπουρδες. Εμείς το λέμε υπό άλλη έννοια, εσείς το παίρνετε υπό άλλη έννοια. Δεν υπήρξαν ποτέ Έλληνες μεταφυσικοί, παρά ήταν φυσικοί. Η Ανατολή είναι μεταφυσική και δεν έχει καμία σχέση με τον ελληνικό πολιτισμό. Εμείς έχουμε μια άλλη άποψη εδώ που είναι καταγεγραμμένη σε διάφορα βιβλία. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Μια ακόμα γραμμή, ναι, σας ακούμε. Μας ακούτε? Το θέμα της ψυχής τι είναι? Εμένα μιλάτε? Μάλιστα. Ναι. Καλησπέρα σας αγαπητό και συμπαθέστατο δίδυμο. Ευχαριστούμε. Έχω να σου πω από την προηγούμενη σας εκδοχή. Ήταν η εορτή του Αγίου Νεκταρίου. Ναι. Δύο λόγια θα πω γιατί φίδομαι του τηλεοπτικού σας χρόνου. Ευχαριστούμε. Ο Άγιος Νεκτάριος θεραπεύει την ανία των και πάρα των νόσων του καρκίνου. Γύρω στον κόσμο, στα σύγχρονο σήμερα που μιλάμε, έχει θεραπεύσει πλειάδα διαφόρων εθνικοτήτων. Ήτινες, συνήθων. Έκανα συνέδριο, αντιπρόσωποι, τηρήθηκαν πρακτικά και θεραπεύει τον καρκίνο. Αυτό τα λέει όλα. Καληνύχτα σας. Έχουν γίνει πράγματι πολλά θαύματα
με τον Άγιο Νεκτάριο, και ένας άλλος νεκτάριος ιερέας που βρίσκεται στην Καμάριζα τον είδε όταν ήταν άρρωστος με καρκίνο. Τον πατέρα Νεκτάριο λέτε, ναι. Τον πατέρα Νεκτάριο της Καμάριζας. Τον είδε μέσα στην εκκλησία νύχτα και του είπε: παιδί μου, θα θεραπευτείς, μην κάνεις έτσι. Γιατί αυτός είχε πάει εκεί νύχτα και προσευχόταν. Είχε φτάσει σε ένα στάδιο οι πνεύμονες του δηλαδή που δεν μπορούσε ούτε να αναπνεύσει. Και από εκείνη την ημέρα, αφού τον είδε, άρχισε να παίρνει το καλύτερο και τώρα έχει 10-15 χρόνια που ζει ακόμα, δίχως να έχει κανένα πρόβλημα με τις πνευμονές του, έχει φύγει τελείως ο καρκίνος. Ένα από τα περιστατικά που μπορώ να σας αναφέρω και πάμπολα άλλα. Πάρα πολλά, ναι, υπάρχουν πολλά. Στον ύπνο τους έναν παπά, ένα δεσπότη, να πηγαίνει και να τους λέει: κοίταξε να δεις, τι είναι αυτό εδώ πέρα το σακουλάκι, θα το πάρω εγώ και θα είσαι καλά. Και μετά κάνουν ακτινογραφίες και δεν βρίσκουν τίποτα. Και οι γιατροί, βέβαια, οι περισσότεροι γιατροί, έχουν αναγκαστεί να πιστέψουν. Και οι άπιστοι γιατροί, ας πούμε, λένε: δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Είναι φυσικώς αδύνατο, όπως είπε και ο φίλος μας, με τα φυσικά και τα μεταφυσικά. Να ακούσουμε και θα σας δώσω το λόγο και να κλείσουμε. Ναι, σας ακούμε. Μιλάω εγώ. Ναι, πείτε μας λίγο γρήγορα, γιατί κλείνουμε, αλλά θέλουμε να σας ακούσουμε. Λοιπόν, πείτε μας. Λοιπόν, θα πω κάτι με το τελευταίο που είπε ο κύριος τώρα μόλις. Ο Άγιος Ραφαήλ στη Μυτιλήνη, μέσα σε ένα βιβλίο του, είπε: η πίστη στο Θεό είναι αυτό το εργαλείο. Μια φίλη μου τελευταία μου έγραψε ένα μήνυμα γενεθλίων ότι τα εργαλεία του Θεού που λύνουν τις πλευρές μας δεν τα χρησιμοποιούμε σωστά εμείς οι άνθρωποι, και τις γράφω απάντηση. Εμείς οι άνθρωποι που έχουμε μια δύναμη που λέγεται μυαλό, που έχουμε μια ψυχή που πρέπει να δίνουμε την αγάπη. Η αγάπη είναι η δύναμη όλη. Λοιπόν, τα εργαλεία, αυτά που λιένουν, όπως είπε αυτή η φίλη μου, εγώ της το είπα ότι με τα πλουμιστά κουρέλια που χρησιμοποιούμε κρύβουμε τις πλευρές αυτές που μας έχει δώσει ο Θεός. Δεν βλέπουμε καν τη ζωή μπροστά μας. Σκεφτόμαστε αρνητικά. Ναι, πρέπει να κλείσουμε. Μπορείτε να πάτε την ερχόμενη Τρίτη να μας μιλήσετε. Είναι η πρώτη φορά που παίρνω. Να είστε καλά. Δείτε λίγο. Πραγματικά που λέτε αυτά τα να είστε καλά. Εδώ είμαστε κάθε Τρίτη ζωντανά και να συνομιλήσουμε μαζί σας. Να σας έχουμε και την άλλη Τρίτη. Κυρία Τσακλή, με το οποίο έχουμε μόνο ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Σας δίνω το λόγο και να κλείσουμε βεβαίως. Στο Ευαγγέλιο της περασμένης εβδομάδας, επειδή ατονίσαμε λίγο και δεν το αναφέραμε ολόκληρο, να πούμε μόνο δύο πράγματα. Ναι, πήγε ένας νομικός στον Χριστό και του είπε: δάσκαλε, θέλει να τον πειράξει, θέλει να τον δοκιμάσει. Ποια είναι η μεγαλύτερη εντολή στον νόμο? Και ο Χριστός του είπε: δεν την ξέρεις εσύ που είσαι νομικός? Τι λένε τα βιβλία? Και λέει ο νομικός: να αγαπάς Κύριο το Θεό σου με όλη την καρδιά σου, με όλη την ψυχή σου, με όλο το είναι σου και τον πλησίο σου ως εαυτόν. Αλλά μετά, για να κάνει λίγο τον έξυπνο ο νομικός, είπε: ποιος είναι ο πλησίον, και αναγκάστηκε ο Χριστός να πει την παραβολή του καλού Σαμαρίτη, που όλοι την ξέρουμε έτσι, ότι κάποιος πλαχνίστηκε αυτόν τον άνθρωπο και αυτός ήταν ο πλησίον του. Ο πλησίον είναι εκείνος ο οποίος πλαχνίζεται και βλέπει τον άλλο άνθρωπο σαν αδελφό. Δεν ξέρω αν έχουμε περισσότερο χρόνο να το αναλύσουμε. Να είστε καλά. Την ερχόμενη Τρίτη θα μας πείτε και κάποια άλλα στοιχεία. Κυρίες και κύριοι, κλείνουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα πάρα πολλά τηλέφωνα που είχαμε και σήμερα στη ζωντανή αυτή εκπομπή. Και για όποιον ενδιαφέρεται, έχω γράψει 5 βιβλία. Μπορεί να ρωτήσει πληροφορίες στο τηλεφωνικό μας κέντρο για τα θέματα της φιλοσοφίας και της θεολογίας. Είμαι διδάκτορας της φιλοσοφίας στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ και ο κύριος Ατζακλής, ο γιατρός μας, που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Γεια σας και καλό σας βράδυ. Χαίρετε.